Αυτοί είναι οι λόγοι που μας όθησαν να κάνουμε ένα σημαντικό βήμα τώρα, το οποίο είναι με μεγάλη χαρά το ανακοινώνω για πρώτη φορά δημοσίως, όπου είναι η καινούρια πρωτοβουλία της Άλλων που τη λέμε σε βάθος συμβουλευτική. Είναι το Deep Mentoring εν σχέση με το Speed Mentoring που είχαμε μέχρι τώρα. Η πορεία της Άλλων στηρίχθηκε σε αυτό το Speed Mentoring, γρήγορες ερωτήσεις, γρήγορες απαντήσεις, περιορισμένος χρόνος και είναι ένα προϊόν το οποίο εκτιμήθηκε πολύ τα τελευταία χρόνια με τις δράσεις της Άλλων και μας έδωσε μια όθηση και μια ικανότητα επικοινωνίας με ένα μεγάλο μέρος των δημιουργικών νέων μας που ψάχνουν ένα καλύτερο μέλλον. Τώρα από τη γρήγορη συμβουλευτική θα περάσουμε στην σε βάθος συμβουλευτική, deep mentoring. Με την σε βάθος συμβουλευτική παραμένουν αναλύωτοι οι τρεις βασικοί στόχοι της Άλληλον που είναι και οι στόχοι της γρήγορης, ήταν και οι στόχοι της γρήγορης συμβουλευτικής μέχρι τώρα και παραμένουν βέβαια. Οι τρεις στόχοι αυτοί, το υπενθυμίζω, είναι η υποστήριξη στις ατομικές προσπάθειες των νέων όπου και αν βρίσκονται στον κόσμο, είναι η ενίσχυση της αλληλεγγύης και αλληλοβοήθειας στον επαγγελματικό χώρο μεταξύ Ελλήνων και φίλων της Ελλάδος, επαναλαμβάνω, όπου και αν βρίσκονται στον κόσμο, και είναι ο τρίτος στόχος σε ένα κόσμο ο οποίος αλλάζει ραγδαία για όλους. Ένας βασικός στόχος αναπόφευκτα είναι και η προετοιμασία των μελών και συνεργατών και η συνολική ενίσχυση της ανθεκτικότητας της Ελλάδος και του ευρύτερου ελληνισμού. Οι στόχοι αυτοί παραμένουν η κινητήριος δύναμης των δράσεών μας. Με την σε βάθος συμβουλευτική απλά περνάμε από τις σύντομες συνεδρίες σε μια πιο μακροχρόνια και σε βάθος καθοδήγηση. Θα αφορά επιλεγμένους ερευνητές ή μικρές ομάδες νέων με σημαντικές δυνατότητες επιστημονικής ή επιχειρηματικής ανάπτυξης. Εστιάζουμε και θα εστιάζουμε όλο και περισσότερο στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας αυτής σε καινούριες πρωτοβουλίες υψηλής προοπτικής με υποστήριξη και από διεθνείς συνεργασίες. Προβλέπουμε μια εφαρμογή σε τρεις φάσεις. Η πρώτη φάση είναι η σημερινή, που είναι η πρώτη δημόσια ανακοίνωση στο πλαίσιο ενός τομέως οικονομικής δραστηριότητας επί του οποίου θα χτίσουμε την σε βάθος συμβουλευτική. Η δεύτερη φάση θα είναι περίπου το πρώτο εξάμηνο του 26 με υποβολή και αξιολόγηση, πιλωτική εφαρμογή, υποβολή και αξιολόγηση προτάσεων. Θα ζητήσουμε κατά προτεραιότητα από τα δύο σήμερα συνεργαζόμενα πανεπιστήμια τις προτάσεις τους για τους φοιτητές τους ή τους ερευνητές τους και θα κάνουμε το ίδιο βέβαια και από άλλα συνεργαζόμενα πανεπιστήμια και φορείς. Η τρίτη φάση είναι αυτό που ελπίζουμε να κάνουμε περίπου κατά το δεύτερο εξάμηνο του 2026, όπου θα έχει μια διεθνή διάσταση με επισκέψεις σε clusters αριστείας, όπως προσπαθούμε να χτίσουμε τώρα στην Βοστόνη, στην Καλιφόρνια και στην Ελβετία. Θα αναζητήσουμε για τη φάση αυτή σπόνσορες, οπότε έχουμε μια οργανωτική διαδικασία μπροστά μας, σημαντική. Το πρόγραμμα αυτό θα είναι η καρδιά της συνολικής αναβάθμισης των υπηρεσιών της Άλληλον και βασίζεται στις συνεργασίες με κορυφαία πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα. Σε μέντορες υψηλού κύρους έχουμε ήδη εντοπίσει την πρώτη δωδεκάδα από αυτούς τους μέντορες, οι οποίοι έχουν αποδεχθεί αυτή τη σημαντική αποστολή και σε πραγματικές ευκαιρίες επαγγελματικής ανάπτυξης για τους συμμετέχοντες. Κατά κάποιον τρόπο αυτό είναι το περίγραμμα του οράματος της Άλληλον για το ορατό μέλλον. Ελπίζουμε η σε βάθος συμβουλευτική να προχωρήσει γρήγορα. Είναι ήδη μέρος της ιστοσελίδας μας. Μπορούμε να δεχόμαστε ήδη αιτήσεις. Η κάθε αίτηση θα εξετάζεται από μια ομάδα με μεντόρων μας και θα προχωρήσουμε επιλεκτικά και προσεκτικά στην πιλωτική αυτή φάση εφαρμογής που είναι η δεύτερη φάση εφαρμογής όπως σας είπα. Τελειώνω με κάλεσμα σε όλους να συνεχίσουμε μαζί, να στηρίζουμε τους νέους μας, να προωθούμε την συνεργασία μεταξύ της
των της Ελλάδος και των της Διασποράς, να κάνουμε τον ελληνισμό πιο δυναμικό, δημιουργικό και εξωστρεφή βήμα-βήμα. Θα έβαζα μια ευρύτερη νότα κλείνοντας. Η σε βάθος συμβουλευτική δεν είναι απλά μια νέα δράση, στοχεύει να είναι ένας νέος τρόπος συνεργασίας και οικοδόμησης εμπιστοσύνης ανάμεσα στις γενιές των Ελλήνων που δημιουργούν και μεταξύ των Ελλήνων και φίλων της Ελλάδας, στην Ελλάδα και αλλού όπου βρίσκονται στον κόσμο. Ευχαριστώ για την προσοχή σας και τη συμμετοχή σας στην ευγενική αυτή προσπάθεια, κυρίως προς όφελος των νέων μας.